τελευταία μέρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τελευταία μέρα στις Βρυξέλλες. Τα μέλη του κόμματος Brexit, του Nigel Farage, γιόρτασαν την έξοδό τους με μια παρέλαση. Είναι απλώς η δική τους στιγμή. Οι ευρωβουλευτές του κόμματος Brexit είμαστε χαρούμενοι αλλά και ανακουφισμένοι. Υπήρξε μια εποχή που φοβόμουν ότι αυτή η μέρα δεν θα έρθει, αλλά ήρθε, είμαστε εδώ και θα είμαστε ελεύθεροι. Την ίδια στιγμή, οι τρεις πρόεδροι των Ευρωπαϊκών Θεσμών μίλησαν δημόσια για να δείξουν δύναμη και αποφασιστικότητα. Η πρόεδρος της Επιτροπής επεφύλαξε μια προειδοποίηση για το Λονδίνο. Η Βρετανία θα γίνει πλέον τρίτη χώρα και μόνο εκείνες οι τρίτες χώρες που σέβονται τους κανόνες της κοινής αγοράς μπορούν να αξιοποιήσουν πλήρως τα ωφέλη της. Ενώνουμε τις δυνάμεις μας, δεν είμαστε αισιόδοξοι, δεν είμαστε απαισιόδοξοι, είμαστε αποφασισμένοι. Από αυτό το Σαββατοκύριακο ξεκινάει η μεταβατική περίοδος κατά την οποία οι δύο πλευρές πρέπει να διαπραγματευτούν τη νέα σχέση. Οι ειδικοί είναι προσεκτικά αισιόδοξοι. Είναι δυνατόν να επιτευχθεί συμφωνία εντός ενός έτους. Θα είναι γρήγορη. Θα βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στο σημερινό προηγούμενο της σχέσης μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ιαπωνίας, που είναι και η πιο πρόσφατη. Ωστόσο, αφήνει πολύ λίγο χρόνο για φιλόδοξες διαστάσεις που θα περίμενε κανείς αν ήθελε να υπάρξει βαθύτερη συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το κόμμα Brexit πάντως δεν επιθυμεί σίγουρα μια βαθύτερη συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα μέλη του θα μπορούσαν να μετρήσουν μια ακόμα νίκη σε αυτό.